Ρε Μπίλη, πού είμαστε, πού έχουμε έρθει? Είμαστε αγαπητοί μου κύριοι. Ο κύριος Βασίλης εδώ, κοιτάξτε να δείτε τι έβγαλε. Έλα κύριε Βασίλα, εδώ πετύχεις πιάσει. Μεγάλη. Για να σε δούμε. Ωραίος ο κύριος. Τίποτα άλλο, έχεις να μας φέρεις? Για κάνε λίγο κουμπί μπροστά εδώ. Πού είναι η σουμαδούρα σου ρε? Και για δεύτερο ρε. Καλά. Πάει για δεύτερο. Έλα Μπίλη, έλα. Ωπα ρε μαλάκα. Ωπα ρε μαλάκα, μας γάμισε. Μας γάμισε το Τι βίντεο. έχεις κάνει εδώ πέρα? Πού το? Πού είναι εδώ, έσκασε. Εδώ το ρίξω μαγιά σας. Πώς έχουμε βγάλει, έχω στο μέτρημα να είμαι. Δύο ήτανε. Έβγαλε το μέσα, εντάξει. Δύο πέταξε. Το μάλλον. Πόσα είχαμε, τρία. Τρία είχαμε. Το τρελό. Πού γάμο. Λοιπόν, ωραία, έχουμε και τα τσιμπουράκια μας. Μια χαρά φίλε είμαστε. Ορίστε κύριοι. Θα γίνουμε ντύρλα. Πάρτε κύριοι. Πάρτε κι άλλο κύριοι. Θα γιορτάσουμε τον Άγιο Πάτρικ, Βασίλη. Πάρτε κι άλλο κύριοι. Πάρτε. Τώρα που γυρίζει. Πω, αυτό είναι το πιο γαμάτο, Ήτανε τα καλορίζικα της Σύριδας. Ωραίος, ωραίος. Λοιπόν, θα βάλουμε το γαμπρό τα χτυπάει. Θα του πούμε ότι είναι το έφημο αυτό. Και την ύφη να τρίβει. Όχι. Θα μας τα φέρει στο κεφάλι. Δεν μας άει αυτή, είναι τελοϊρανδί. Ω, καλά, δεν σου λέω τίποτα. Εδώ κύριε θα σας δείξω το εμπόρευμα. Καλά κολοδάχτυλο, και τα κολοδάχτυλο που μπαίνει. Γαμάτα κολοδάχτυλο. Απίστευτα. Δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Κοίταξε να δεις τώρα. Με συγχωρείτε τώρα, με συγχωρείτε. Κοιτάξτε το γάντι, κοιτάξτε το γάντι. Τέτοια ψαριάκια θα κάνεις από τη γυναίκα σου. Τι γάντι είναι αυτό αγόρι μου. Κύριε Μπίλη. Πούντος. Πού είσαι κύριε Μπίλ. Έχασε τη σημαδούρα. Φτάνει, όχι άλλα ρε. Φτάνει ρε. Πόσο θα πιούμε ρε μαλάκα. Ωραίος. Αυτά άμα τα βγάλεις σιγά σιγά δεν τα φτύνουν έτσι. Ναι. Όπα, κάθε μην που δίνει και το σημάδι και μας πάνε το ψαρότο πω ρε εσύ. Έλα ρε, έχουμε τίποτα άλλο. Έχουμε ένα κταποδάκι εδώ. Του κιλού φίλε, του κιλού. Όπο ρε μεγάλε. Το παγαζί λέγεται τα Καθόπουλος. Θα λιώσουμε σήμερα. Βασίλη, πόσα χέρια έχεις ρε. Το ένα κάτι το έβαλες, πόσα χέρια έχεις ακόμα ρε. Άρε, θα σας δείξω τα γαδιά. Από κάτω μας έχουμε άλλο ένα. Και λέγεται Όασης. Τα ποδάκι Όασης. Περιμένετε κύριε. Θα βάλει ο Μιχάλης τα τσιμπουράσωνα. Θα το κάνουμε μπουρδέλο. Περιμένετε. Παρακαλώ περιμένετε. Το γάτι μου το είδατε. Το είδατε το γάτι μου. Μαλάκα αυτά δεν γίνονται. Πού δείτε κύριε. Ροκάμι, είμαι στη μαδούρα σου. Βασίλη, δεν θέλω πέντε να κάνω γυμναστική ρε. Βαρύ, να κάνω βαράκια ρε, θέλω. Πέντε από εδώ, πέντε από εκεί. Push-ups. Μας πήγε γούρι ο γάμος του. Τα push-ups. Θα το λες την παρέα σου. Αυτό είναι πρώτη φορά. Δεν είναι ωραίο αυτό το, κοίταξε πως είναι. Το κάτι. Κοιτάκι, δεν ξέρω πώς είναι, δεν το ξέρω, δεν τα τα πόδια μου, κοιτάκι. Καλά τι έχεις να πάθεις εσύ, να σου λέω τίποτα. Θα φάει χτύπημα αλήτητο. Χτύπημα. Τέτοιο χτύπημα ούτε στη μάθα δεν έχω κάνει. Ο Πλάκος που είναι. Έλα κύριε Αγαθόπουλε. Πρόσεχε, Μπίλη, πρόσεχε. Μη μου πες Έλα να μέσα. μην ψάχνουμε. Πώς πάμε,